Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και φυσικά σε ολόκληρη την Ελλάδα απ' άκρη σ' άκρη. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Μια μεγάλη ανατροπή. Κάποιος επιστρέφει μετανιωμένη και ζητά μια δεύτερη ευκαιρία. Για να δούμε. Ούτως ή άλλως, έτσι, αυτό που ακούμε συνέχεια κάθε μέρα, σχεδόν, λέμε τώρα κάθε μέρα, που λέει ο λόγος, από τους αστρολόγους, είναι αυτό, για τις επιστροφές. Και έχουμε και αρκετό καιρό μπροστά μας μέχρι να κλείσει αυτός ο κύκλος των αναδρομών. Νομίζω γύρω στα μέσα του Απρίλη. Οπότε έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, έναν ολόκληρο μήνα. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε λευκό χαλαζία, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αν κάποια δεν πρόλαβε να αποφασίσει, μπορείτε να πατήσετε το παύση στο βίντεο και να επιλέξετε με την ησυχία σας. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι γίνεται, ποιος ή ποια επιστρέφει μετανιωμένος ή μετανιωμένη και ζητά μια δεύτερη ευκαιρία. Όπα! Εντάξει, ξεκινάμε καταπληκτικά με αυτό τον υπέροχο, το λατρεμένο ήλιο. Ένα μήνυμα από το σύμπαν, από τον μετανιωμένο ή τη μετανιωμένη, θα το δούμε στην πορεία. Ο ήλιος, θέλω να σας πω έτσι κι αλλιώς, επειδή θεωρώ ότι είναι η καλύτερη κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό και έχει διάρκεια έναν χρόνο. Είναι ελάχιστες οι κάρτες που έχουν τόσο πολύ μεγάλη διάρκεια. Δεν ξέρω, χρόνο νομίζω ότι δεν έχει κάποια άλλη. Έναν ολόκληρο χρόνο. Μία μεγάλη επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Μπορεί να αφορά όποιον τομέα. Δηλαδή για κάποιος μπορεί να ενδιαφέρεται για τα επαγγελματικά του, κάποιος για τα οικονομικά του, κάποιος για θέματα υγείας, κάποιος μπορεί να θέλει να κάνει ένα παιδί ή να εξελιχθεί καλά κάτι που προσπαθεί να κάνει το παιδί του. Όλα αυτά φωτίζονται από τον ήλιο. Ο ήλιος θα βγει στη ζωή σας, θα τη φωτίσει, θα τη ζεστάνει, θα διαλύσει κάθε σύννεφο αβεβαιότητας, γιατί είναι μια κάρτα συνυφασμένη με την επιτυχία, με τη θετική σκέψη, με τον πλούτο, με την καλή υγεία, αλλά και με το ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ, οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Και τώρα, τι μήνυμα μπορεί να είναι αυτά
από την ταρό ή το σύμπαν, μια και πετάχτηκε η κάρτα. Τι μήνυμα μπορεί να είναι από κάποιον ή κάποια που είναι μετανιωμένος? Είναι ότι ήσασταν ο ήλιος της ζωής του, της, το κέντρο του κόσμου τους. Δεν είναι κακό, μια χαρά το βρίσκω. Σελήνη, κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα. Και βέβαια είμαστε πάρα πολύ κοντά στην Πανσέλινο. Δεν ξέρω αν αυτό έχει επιρροή, αν σας έχει επηρεάσει, δηλαδή Πανσέλινος και έκλειψη, όλα μαζί, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Εννοώ δηλαδή για τα αστρολογικά φαινόμενα, έτσι προς Θεού, δεν εννοώ τίποτε άλλο. Τώρα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Εάν σας εκπροσωπεί και ζωδιακά η κάρτα, σίγουρα δείχνει έναν άνθρωπο με πολύ ιδιαίτερες πνευματικές, ψυχικές ικανότητες, διαίσθηση, ένστικτο, όνειρα. Από την άλλη είναι και μια προειδοποιητική κάρτα και σας λέει ότι προσέξτε, να μην εμπιστεύεστε έτσι πολύ εύκολα τους ανθρώπους, γιατί μπορεί να σας λένε ψέματα. Μπορεί να θέλουν να σας ξεγελάσουν, να σας εξαπατήσουν. 2 κούπα, μάλιστα, εσείς πάντως σίγουρα αγαπάτε πολύ, μα πάρα πολύ αγαπάτε. Για να δούμε παιδιά, γιατί εδώ έχουμε εξελίξεις τρελές. Έχουμε και την πριγκίπισσα πεντάκτηνο που είναι αντίστοιχα ο κόλυθος πεντάκτηνο και αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα και είναι σαν να έχουμε πάρει το ok από εσάς ότι ναι, πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός ο μετανιωμένος ή η μετανιωμένη που θα ζητήσει δεύτερη ευκαιρία. Θέλω να δώσετε όμως εδώ ιδιαίτερη σημασία στη σελήνη, έτσι, αυτά που σας είπα, για να προφυλάξετε εσάς πάντα βέβαια. Για να δούμε. Παιδιά, εντάξει, απίστευτο, τυχαίο. Όχι, δεν είναι τυχαίο, παιδιά. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Ήλιος. Εραστές. Μάλιστα. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Αυτοκράτορας. Με μεγάλη παρέα γίναμε εδώ. Άσος κούπα. Wow. Εντάξει, είναι... το άνοιγμά σας είναι μεγαλειώδες, δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή πραγματικά είναι καταπληκτικό. Παιδιά, αγάπη πάντως, έτσι, αγάπη είναι αναμφισβήτητη. Όπως επίσης και αυτό που σας είπα πριν, όταν αναφέρθηκα και λέω, μα τι μήνυμα μπορεί να σας στέλνει κάποιος άνθρωπος με τον ήλιο που πετάχτηκε. Και το πιστεύω, έτσι, ότι είστε το κέντρο του κόσμου ενός ανθρώπου, που πραγματικά αντιμετωπίζει μία μεγάλη δυσκολία, βρίσκεται μπροστά σε ένα δίλημμα και μάλιστα είναι ηθικό το δίλημμα του ή της. Παρ' όλα αυτά, ο Άσος Κούπα μας αφήνει το ενδεχόμενο της επιστροφής ξεκάθαρα, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Δέκα πεντάκτηνο. Δεν αποκλείεται να υπάρχει και οικογένεια, παιδιά,
Εσείς σίγουρα ξέρετε καλύτερα αν υπάρχει οικογένεια ή όχι. 2 μπαστούνι, προβληματισμός και διλήμματα. Και 6 κούπα. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, όσον αφορά της επιστροφής, έχουμε πάρει στο 100% επιβεβαίωση. Εντάξει, για το μετανιωμένος ή μετανιωμένη δεν το βλέπω τόσο πολύ έντονο, αλλά σίγουρα έχουμε εδώ την κάρτα της επανασύνδεσης, έχουμε τον Άσο Κούπα, καινούριο ξεκίνημα, αγάπη, 10 πεντάκτηνο είναι η κάρτα της οικογένειας, αλλά και του πλούτου επίσης. Οπότε, μάλιστα. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός, παιδιά, τουλάχιστον σε ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, αριθμητικά το λέω, έχει οικογένεια, είναι σε γάμο. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο έφυγε από κοντά σας και όχι γιατί δεν σας αγαπάει, έφυγε από κοντά σας γιατί δεν μπορούσε να σας προσφέρει όλα όσα σας αξίζουν. Και αυτό το φέρει βαρέως, γιατί είναι ένας άνθρωπος, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι και ένστολος, είναι ένας άνθρωπος που έχει μία μεγάλη επιρροή στις ζωές των ανθρώπων, μπορεί να διοικεί και να έχει επιρροή και είναι και κάπως εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη μέσα σε αυτό, σε αυτή την περσόνα τέλος πάντων που παρουσιάζει. Γιατί επί της ουσίας μέσα εσωτερικά μπορεί εξωτερικά να δείχνει ότι είναι αγέροχος, αγέροχη, μπροστά η λογική κλπ. Αλλά εγώ βλέπω εδώ μια καρδούλα που λιώνει για εσάς. Είναι πάρα πολύ, νιώθει εξάντληση, θέλει να τα παρατήσει όλα. Θέλει να τα παρατήσει όλα και να τρέξει κοντά σας. Για να δούμε, θα το κάνει. Δέκα σπαθί. Τον κύκλο του πόνου θέλει να τον κλείσει. Δεν θέλει άλλο να συμβαίνει αυτό ανάμεσά σας, να είναι αυτό το δέσιμό σας. Ο πόνος, ο χωρισμός, η προδοσία που εσείς νιώσατε. Δεν το θέλει καθόλου αυτό. Κάνει υπομονή και καταστρώνει σχέδια, παιδιά. Κάνει υπομονή και καταστρώνει σχέδια. Είναι έτοιμος να τα βάλει με όλους, έτοιμη, έτσι. Έτοιμη να τα βάλει με όλους και με όλα. Χρειάζεται χρόνο για ένα διάστημα να μπορέσει πραγματικά να οριστικοποιήσει τα σχέδιά του ή τα σχέδιά της. Και να μπορέσει να έρθει κοντά σας για ένα καινούριο ξεκίνημα με τον τρελό εδώ. Τώρα, το αν θα του δώσετε την ευκαιρία ή όχι, αυτό το ξέρετε εσείς. Πολύ έντονο
Στο άνοιγμα είναι αυτό το στοιχείο που σας είπα, ότι ο άνθρωπος αυτός πιθανότατα έχει οικογένεια, ότι είναι ένας άνθρωπος κύρους και έχει εγκλωβιστεί μέσα σε αυτό, γιατί έτσι γίνεται. Πολύ ωραία είναι η εξουσία, πολύ ωραίες είναι οι υψηλές θέσεις, αλλά λίγο χάνεις τον εαυτό σου, έως πολύ χάνεις τον εαυτό σου. Σε κάθε περίπτωση τα σημαντικά είναι ότι έχουμε απαντήσεις 100% στο σημερινό μας θέμα. Ναι, και έχει μετανιώσει και θα επιστρέψει να σας ζητήσει μία δεύτερη ευκαιρία. Και από εκεί και πέρα τα πάντα είναι στο χέρι σας. Εσείς θα κρατάτε πια το μαχαίρι και το πεπόνι. Και βεβαίως σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα, έτσι. Και ακόμα καλύτερα να εξελιχθεί αυτή η μεγάλη αγάπη, δεν μπορώ να πω τουλάχιστον έτσι, η αγάπη πάρα πολύ έντονη στο άνοιγμά σας και από τη δική σας την πλευρά και από την άλλη πλευρά. Και αυτό είναι καταπληκτικό, το να υπάρχει τόσο ωραίος συντονισμός και εντάξει, δεν είναι και τόσο πολύ σύνηθες εδώ που τα λέμε, οπότε το κρατάτε αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και για να δούμε τι θα δούμε, ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή που επιστρέφει μετανιωμένος ή μετανιωμένη και ζητά μια δεύτερη ευκαιρία. Wow. Εντάξει, έχετε μια συγκλονιστική κάρτα βάσης, που είναι το 4 μπαστούνι και είναι μία από τις ωραιότερες, θετικότερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Γιατί μιλά για θεμελίωση και ότι το πρώτο στάδιο από μία κατάσταση ολοκληρώθηκε και σας καλεί σε γιορτές και σε χαρά. Βεβαίως, προφανώς, μπορεί να μην είχε τόσο πολύ αίσιο τέλος η δική σας η προσωπική ιστορία, γιατί δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε, λέω τώρα εγώ, το άνοιγμα αυτό. Και όπως όλες, ναι, οι κάρτες στην ταρό έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν διαβάζω ποτέ αντεστραμμένες κάρτες, δεν έχει κανένα νόημα. Θεωρώ λοιπόν ότι εδώ είστε και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα με αυτή την κάρτα βάσης, γιατί μία αισθηματική υπόθεση δεν εξελίχθηκε έτσι όπως τη θέλατε. Δεν ήρθε αυτή η θεμελίωση, δεν ήρθε η σταθερότητα ανάμεσα στο ζευγάρι. Και θέλετε να δείτε τώρα αν πρόκειται να ολοκληρωθεί με έναν θετικό και όμορφο τρόπο. Και θα το δούμε εδώ παρέα. Θάνατος, μεταμόρφωση, αλλαγή, γυρίζω σελίδα και πολλές φορές βέβαια στα αισθηματικά ανοίγματα σημαίνει ότι μία σχέση ξαναγεννιέται από τις τάχτες της. 6 μπαστούνι. Καλά, έχετε πολύ ωραίες κάρτες, έτσι. Εδώ έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Λοιπόν, και όσον αφορά τα ερωτικά, βέβαια, είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Δείχνει αμοιβαία ερωτική έλξη σε ένα ζευγάρι, δείχνει ζευγάρια που έχουν κοινούς στόχους, που απολαμβάνουν να περνούν μαζί χρόνο, που έχουν πολλά κοινά.
έχουν πολλά κοινά εκτός από το ερωτικό κομμάτι το οποίο χτυπάει κόκκινο. Για να δούμε, ρε παιδιά, τι θα δούμε, ποιος έρχεται πίσω. Προς το παρόν μένουμε στην παρακολούθηση. Εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί. Ακόλουθο σπαθί, και αυτοκράτορας. Μάλιστα. Οκ, εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού. 3 πεντάκτηνο, γνωριμία στον εργασιακό σας χώρο. Με δυσκολίες όμως, με ζόρια, Μάλιστα, νάτι και η Βασίλισσα Μπαστούνη. Παιδιά, δεν ξέρω αν σημαίνει κάτι για κάποιον, για κάποιαν από εσάς, αλλά έχουμε 2 φορές το ζώδιο του κρυού, με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. 5 μπαστούνι, 9 κούπα, 10 κούπα, μάλιστα. Οκ, να δούμε μέχρι εδώ τι έχουμε. Άντε, θα ανοίξω άλλη μία. Να το, τι το ήθελα. 8 κούπα, μάλιστα. Το βλέπετε εδώ, κάποιος γυρίζει την πλάτη, εκεί έχει φύγει, έτσι. Παράτησε όλες τις κούπες εκεί και έφυγε. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Βασίλισσα, συγγνώμη, πριγκίπισσα είναι. Ακόλουθο σπαθί. Δεν ξέρω αν κάποιοι έχουμε να κάνουμε εδώ με διαδικτυακή γνωριμία ή διαδικτυακή σχέση. Παίζει αυτό το σενάριο, οπότε σε αυτή την περίπτωση να είστε πάρα πολύ προσεκτικές, πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί πιστεύω ότι υπάρχει οικογένεια πίσω από αυτόν τον άνθρωπο και σε αυτό οφείλεται και η εξαφάνισή του της. Λοιπόν, ένα άλλο σενάριο, αν δεν αναφερόμαστε σε διαδικτυακή σχέση, είναι ότι ότι σας παρακολουθεί ή εσείς παρακολουθείτε αυτόν τον άνθρωπο. Έχουμε εδώ λοιπόν έναν άνθρωπο που έχει μεγάλη δύναμη, που μπορεί να έχει και εξουσία, μπορεί να είναι ένστολος ή ένστολη, μπορεί και να μην είναι. Η γνωριμία φαίνεται ότι έχει γίνει στον εργασιακό χώρο, μία σχέση φωτιά, έτσι, φωτιά. Χαμός έγινε, πολύ πάθος, που όμως δεν εξελίχθηκαν πολύ καλά, καθόλου καλά δεν εξελίχθηκαν τα πράγματα. Εδώ βλέπω και ζήλια και ανταγωνισμό, δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς από ποια πλευρά βέβαια υπάρχει η ζήλια και ο ανταγωνισμός. Αλλά έχουμε και το 9 κούπα που σημαίνει και κάποιον άνθρωπο που μπορεί να είναι και κατ' επιλογή ενεργένης. Αλλά υπάρχει και μία οικογένεια, παιδιά. Υπάρχει μία οικογένεια που εξαιτίας αυτής της οικογένειας χωρίσατε. Τώρα, μπορεί ο άνθρωπος αυτός όντως να είναι παντρεμένος ή παντρεμένη, να έχει οικογένεια κλπ. Και να είναι και καλοπερασάκιας ή το αντίστοιχο για τις γυναίκες. Δεν ξέρω, κάτι περίεργα πράγματα γίνονται εδώ. Φυσικά εννοείται ότι θα το ψάξουμε κι άλλο. Πάντως να ξέρετε ότι δεν ήθελε να φύγει από εσάς. Έτσι, δεν ήθελε, όχι. Καθόλου δεν ήθελε. Έφυγε με το ζόρι, μπορώ να σας πω, γιατί μπορεί να έπεσε ψυχολογικός εκβιασμός, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω, πάντως σας σκέφτεται, αυτό είναι σίγουρο. Βιώνει μια δύσκολη κατάσταση, του της φταίνε τα πάντα και οι πάντες. Παιδιά, το συναίσθημα είναι εκεί πολύ ψηλά, έτσι. Μάλιστα. Και εδώ, πριγκίπισσα κούπα, ακόλουθος δηλαδή, ξεκινήματα, παιδιά. Ξεκινήματα. Καταστρώνει σχέδια, παιδιά, μου φαίνεται αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Καταστρώνει σχέδια. Να δει τι θα κάνει. Επικοινωνία. Άμεση επικοινωνία, παιδιά. Μάλιστα.
Λοιπόν, το αν έχει μετανιώσει ή όχι, προφανώς έχει μετανιώσει, δηλαδή αυτό μπορούμε να το εξάγουμε ως συμπέρασμα από το 8 κούπα. Γιατί ο άνθρωπος που θέλει να χωρίσει και σηκώνεται και φεύγει και ρίχνει μαύρη πέτρα πίσω του, όπως συνήθως λέμε, δεν θα εμφανιζόταν με το 8 κούπα καταρχάς. Θα είχαμε μια άλλη κάρτα που θα ήταν, ξέρω εγώ, ένα σπαθί κάτι. Άρα σίγουρα το έχει μετανιώσει, σας σκέφτεται, εννοείται και υπάρχει όμως και τόσο πολύ συναίσθημα, δηλαδή είναι πολύ εντυπωσιακό. Και βασίλισσα κούπα και ακόλουθος κούπα και εδώ έχουμε και το πάθος βέβαια, γιατί το 8 μπαστούνι είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα, έχει συνδεθεί, είναι μια κάρτα που έχει πολύ έντονο το στοιχείο της έκπληξης, του αναπάντεχου, οπότε δεν αποκλείεται αυτό όλο για σας να είναι μια πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη και πραγματικά δηλαδή θα είναι μια τεράστια ανατροπή. Έτσι, αυτό που θα γίνει, το ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας και φυσικά, εντάξει, με τόσες κούπες, προφανώς θα σας ζητήσει να είστε και πάλι μαζί. Και από εκεί και πέρα, αυτά θα τα αποφασίσετε εσείς και μόνο εσείς και κανένας άλλος. Εγώ σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να επιστρέψει, γιατί ξέρετε πολλές φορές είναι απαραίτητη η επιστροφή, όχι μόνο για να είναι μαζί ένα ζευγάρι που έχει χωρίσει, αλλά και για να απομυθοποιήσει κάποιος, γιατί μες στο μυαλό μας έχουμε την ιδιότητα να ωρεοποιούμε πάρα πολύ κάποιες καταστάσεις και μετά μπορεί να έρθει μια επιστροφή και να μας κατεβάσει από το βάθρο αυτό που είχαμε ανεβάσει ψηλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και για να δούμε τώρα ποια είναι αυτή που έχει μετανιώσει, θα ζητήσει δεύτερη ευκαιρία, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε τι θα δούμε. Εσείς πάντως είστε πανέτοιμοι για ένα καινούριο ξεκίνημα. Όσες με παρακολουθείτε καιρό, ξέρετε ότι αγαπώ ιδιαιτέρως τον τρελό, γιατί θεωρώ εξαιρετικό το να μπορούμε να κάνουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας καινούρια ξεκινήματα. Αυτό είναι η ζωή. Τώρα, κάποιες φορές πρέπει να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί, γιατί ο τρελός είναι πρώτα κάνω και μετά σκέφτομαι. Λοιπόν, δεν φοβάται, δεν περιμένει τίποτα και αυτό δίνει μεγάλη ελευθερία, γιατί πόσες φορές δεν λέμε ότι αυτό που μπορεί να μας πληγώνει πάρα πολύ στη σχέση μας με έναν άνθρωπο όταν χαλάει η σχέση είναι γιατί περιμέναμε ότι είναι σαν εμάς. Αυτός εδώ δεν περιμένει τίποτα, άρα αυτό το κομμάτι το έχει καλυμμένο. Και πολλές φορές λοιπόν είναι αυτή η ανάγκη που θα έπρεπε να είναι ανάγκη κάποιες φορές του να αφεθείς και να κάνεις ένα άλμα πίστης αυτό που λέμε. Νάτι και η επανασύνδεση, παιδιά, χαμός γίνεται σήμερα, έτσι, εντάξει, οκ. Είμαστε μέσα στις ενέργειες 100%, φοβερό. Λοιπόν, να και κάποιος, μωρέ, δεν μπορεί να. Εδώ υπάρχει και η μετάνοια. Παιδιά, και καν μόνο με τις 3 πρώτες κάρτες εδώ, έχουμε ολόκληρη την ιστορία. Δηλαδή, θα μπορούσα να σταματήσω και εδώ και να μην ανοίξω άλλη κάρτα. Σίγουρα επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα. Φυσικά και επανασύνδεση, δεν το συζητώ. Και υπάρχει εδώ κάποιος που έχει μετανιώσει πάρα πολύ και επίσης δεν το αποδέχεται αυτό το γεγονός, τίποτα, εκεί κάθεται και θρηνεί, τη βλέπετε,
Κάθεται και θρηνεί. Οκ. Πέντε μπαστούνι και ζήλια, παιδιά, έχουμε εδώ, ανταγωνισμό έχουμε. Και 7 κούπα. Και ονειροπόληση έχουμε και πολλαπλές σκέψεις έχουμε και πολλαπλές επιλογές. Και εδώ, ξέρετε, είναι η κάρτα της δεύτερης ευκαιρίας. Και αυτοκράτορας, παιδιά, τι γίνεται. Σήμερα νομίζω και στα 3 ανοίγματα έχω ανοίξει αυτοκράτορα. Αν θυμάμαι καλά. Ναι, για το δεύτερο το θυμάμαι, για το πρώτο δεν είμαι σίγουρη 100%. Αλλά νομίζω όχι, και στο πρώτο άνοιγμα. Και στα 3, 3 στα 3. Μπράβο, λοιπόν, αυτοκράτορας. Κρυός εδώ. Και 8 μπαστούνι, μάλιστα. Οκ. Και σελήνη, ιχθύς. Και κόσμος, πολύ μεγάλη αρκάνα. Και άσος μπαστούνι, εντάξει, οκ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ. Είπαμε ανταγωνισμός, ζήλια, είναι όντως, υπάρχει κάποιος άνθρωπος. Τώρα, ρε παιδιά, τι να σας πω, να λέω διαρκώς, να επαναλαμβάνω, ας πούμε, τα χαρακτηριστικά του αυτοκράτορα, που φυσικά μπορεί να αναφέρεται είτε σε γυναίκα είτε σε άντρα. Δεν μπορώ να αλλάξω τις ερμηνείες, δηλαδή είναι πολύ συγκεκριμένες ερμηνείες. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι της λογικής και όπως το είπα, αν δεν κάνω λάθος, το πρώτο άνοιγμα, ότι της λογικής μεν, αλλά αυτό είναι η μάσκα που φοράει εντός εισαγωγικών. Έχει φτιάξει μία προσωπικότητα και φαίνεται, ας πούμε, ότι είναι ένας άνθρωπος αγέροχος, πολύ λογικός, που δεν παρασύρεται από το συναίσθημα κλπ. Αλλά εγώ εδώ βλέπω ότι παρασύρεται και ξεφεύγει και τελείως, και να ξέρετε ότι σας σκέφτεται πάρα πολύ. Έτσι, πάρα πολύ. Η σκέψη του, δηλαδή η σκέψη της διαρκώς είναι κοντά σας. Σαφώς και θέλει δεύτερη ευκαιρία, δεν το συζητάμε καθόλου αυτό, αδιαπραγμάτευτο. Σίγουρα ζορίζεται, δηλαδή καθυστερεί όλο αυτό, γιατί είπαμε, υπάρχει μια περσόνα την οποία πρέπει να την στηρίζει. Με εσάς όμως δεν μπορεί να τη στηρίξει. Γιατί εσείς κάνατε αυτόν τον άνθρωπο να δείξει, να βγάλει στην επιφάνεια τον πραγματικό του ή τον πραγματικό της εαυτό. Που είναι πολύ πιο ανθρώπινος, φυσικά, εννοείται, και αγαπάει, ερωτεύεται, παθιάζεται και ούτω καθεξής. Γιατί ειδού και η κάρτα εδώ του κεραυνοβόλου έρωτα, του πάθους, της επικοινωνίας, της άμεσης. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση πολύ σύντομα να έχετε νέα από αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, με τη σελήνη εδώ, πιστεύω ότι πρέπει να είστε προσεκτικές και προσεκτικοί αν όντως γίνει αυτή η επανασύνδεση, εάν επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, γιατί μπορεί να σας λέει και κανένα ψεματάκι, έτσι. Αυτό δηλαδή, επιστρέφει, ζητάει δεύτερη ευκαιρία. Όμως, τι είναι αυτό που οδήγησε αρχικά στο χωρισμό σας? Έχει διορθωθεί αυτό ή όχι? Εκεί χρειάζεται λίγο να βάλετε κάποια όρια προκειμένου να μην βρεθείτε προεκπλήξεων. Έπειτα το ένστικτό σας το ακούτε και το εμπιστεύεστε στο 100% για να μην πω στο 1000 της χιλής. Οτιδήποτε μπορεί να σας φανεί, ακόμη και το πιο ασήμαντο, η πιο ασήμαντη λεπτομέρεια που κάτι θα σας χτυπήσει μέσα σας, θα δώσετε σημασία. Δεν γίνεται διαφορετικά. Για να προφυλάξετε εσάς, γι' αυτό σας το λέω αυτό. Λοιπόν, τώρα, με τον κόσμο εδώ, είναι σαν να
αυτός ο άνθρωπος να έχει πραγματικά, να είστε σαν ένα όνειρο ζωής, το οποίο και καλά και δεν θέλει να το πραγματοποιήσει. Και εγώ πιστεύω ότι θα το πραγματοποιήσει, δηλαδή τουλάχιστον αν μη τι άλλο, το να επικοινωνήσει μαζί σας, να σας ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία και να βρεθείτε, το τονίζω, έτσι. Μέχρι εκεί θα πάει οπωσδήποτε. Τώρα, για να δούμε αν θα πάει και παρακάτω. Μάλιστα, παρακάτω δεν το βλέπω να πηγαίνει. Το σύμπαν μας έστειλε αυτές τις δύο καρτούλες. Είναι και οι δύο της αναμονής, παιδιά. Γιατί έχουμε τον υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Παρθένου, και από την άλλη έχουμε τον κρεμασμένο που αιωρείται, γιατί υπάρχει όντως ένας πολύ μεγάλος προβληματισμός, πολύ έντονος προβληματισμός. Να πούμε ότι αυτός ο υπότης έχει κάποια χαρακτηριστικά, έτσι, από τον αυτοκράτορα μπορούμε να πούμε αυτό, με ποια έννοια, με την έννοια του ότι ή ο αυτοκράτορας παίρνει κάποια, δηλαδή θέλει τη σταθερότητα αυτός ο υπότης. Και αυτή η επιλογή δεν είναι για τα ερωτικά του μόνο, είναι και για τα επαγγελματικά του. Θέλει λοιπόν ό,τι κάνει, όποια επιλογή να του φέρνει, και πολλές φορές είναι και οικονομικά τα κίνητρά του, αλλά θέλει αυτό, θέλει τη σταθερότητα, δεν θέλει εκπλήξεις, δεν θέλει. Είναι σαν να έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί παλεύει με τη λογική, με το πρέπει, με το θέλω, και για ένα διάστημα, να ξέρετε, πάλι θα χαθεί. Δηλαδή θεωρώ το πιο πιθανό σενάριο ότι όντως θα επιστρέψει, θα βρεθείτε και θα περάσετε και πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, αλλά μετά η κατάσταση θα ξαναγίνει όπως ήταν, δηλαδή θα απομακρυνθείτε και βασικά η άλλη πλευρά θα απομακρυνθεί, γιατί ακόμα περισσότερο θα μπει στη διαδικασία, στον προβληματισμό, στην αναζήτηση του τι να κάνει. Θέλει να είναι μαζί σας. Αν όμως έρθει μαζί σας, θα πρέπει να γκρεμίσει ό,τι έχει χτίσει όλα αυτά τα χρόνια. Για ποιο λόγο δεν μπορώ να το ξέρω. Γιατί εδώ, στο δικό σας άνοιγμα, δεν έχω ένδειξη, ας πούμε, να υπάρχει οικογένεια ή κάτι. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Δεν το ξέρω. Απλώς λέω, δεν έχω έτσι ένα ξεκάθαρο, δεν έχω δείγμα, μία κάρτα που να με οδηγεί προς τα εκεί, όπως είχα στα προηγούμενα δύο ανοίγματα. Οπότε το αφήνω με ένα ερωτηματικό. Ότι υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας είναι σίγουρο, ότι επίσης ότι μπορεί να σας λέει ψέματα και αυτό εδώ και να σας έχει κρύψει πράγματα, και αυτό είναι πάρα πολύ πιθανό με τη σελήνη, γιατί είναι και μεγάλη αρκάνα, και από εκεί και πέρα, αν και εφόσον το επιθυμείτε, περάστε καλά, όσο περάσετε καλά, και μετά ή βάλτε το όριό σας και πείτε ό,τι θέλετε. Τέλος πάντων, δεν θα σας πω εγώ, γιατί δεν είναι και σωστό να σας λέω εγώ τι θα πείτε εσείς, γιατί μπορεί καν να μην θέλετε να τα πείτε. Αυτά και για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.